Κύριε Σταυρόπουλο, καλησπέρα. Πείτε μας δύο λόγια για το σκοπό της παρουσίας σας σήμερα στην Κωνσταντινούπολη. Καλησπέρα. Όπως είπαμε και πριν στη συνέντευξη τύπου, είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ σήμερα, σε αυτή την συνέντευξη τύπου αυτού του τουρνουά. Είναι πολύ σημαντικό για μας να είμαστε εδώ. Το είπα και πριν ότι όταν μας έγινε πριν από λίγο καιρό η πρόσκληση σε αυτό το τουρνουά, χωρίς δεύτερη σκέψη δεχτήκαμε αμέσως με μεγάλη χαρά να είμαστε εδώ. Ελπίζω να είναι ένα ραντεβού που θα συνεχιστεί και στα επόμενα χρόνια και θα γίνει θεσμός αυτό το τουρνουά, όχι μόνο για τον μπάσκετ, την κοπηλασία όπως αρχίζει αυτή η διοργάνωση, αλλά να επιταχθεί και σε άλλα περισσότερα αθλήματα. Στα της ομάδας σας θα είναι το πρώτο τουρνουά όπου θα είναι όλοι οι παρόντες, και οι διεθνείς και οι τραυματίες? Θα μπορούσα να πω ναι, αρχίζουμε. Πάμε αύριο, φεύγουμε για την Ιταλία και για τη Σαρδινία. Θα δώσουμε εκεί 3 φιλικά. Θα δώσουμε ένα φιλικό μεθαύριο με τη Σάσαρη. Είναι το opening game για την ομάδα της Σάσαρη. Μετά θα πάμε στο Κάλιαρι, όπου στις 23-24 θα παίξουμε ένα καλό και δυνατό τουρνουά. Εκτός από εμάς συμμετέχουν η Σάσαρη, η Σιένα και η Παρτιζάν, και μετά θα γυρίσουμε στην Ελλάδα, όπου μετά θα έρθουμε πάλι πίσω εδώ στην Κωνσταντινούπολη, που εκεί θα είναι πλήρης η ομάδα και θα είναι, ας πούμε, το πρώτο ραντεβού που θα είναι πλήρης η ομάδα και θα δούμε όλους τους παίχτες μαζί. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά. Βρισκόμαστε στην Κωνσταντινούπολη στο πλαίσιο της συνέντευξης τύπου για το Two Nations Cup, μια καινούρια πρωτοβουλία όπου θα ξεκινήσει με ένα πολύ μεγάλο τουρνουά μπάσκετ με τη συμμετοχή και του Παναθηναϊκού. Ναι, όπως είπα και πριν, είναι μια πρωτοβουλία πολύ έξυπνη, πολύ ενδιαφέρουσα. Είναι το πρώτο τουρνουά που γίνεται. Στόχος είναι να έρθουν πιο κοντά μέσω του αθλητισμού οι δύο χώρες. Αρκετά έξυπνη και ελπιδοφόρα αυτή η ενέργεια. Από τη στιγμή που υπάρχει μπασκετικό τουρνουά, ο Παναθηναϊκός δεν θα μπορούσε να λείψει από αυτό. Η πρόσκληση έγινε, την αποδεχτήκαμε γρήγορα και με χαρά. Σαν πρωταθλητές Ευρώπης που είμαστε και σε συνδυασμό με τη δυναμική του τουρνουά, από τη στιγμή που συμμετέχει και ο Ολυμπιακός και η Φενέρμπαχτσε και η ΕΦΕΣ, που και οι υπόλοιπες 3 ομάδες είναι πολύ δυνατές στην Ευρωλίγκα, νομίζω και από αγωνιστική άποψη έχει νόημα στην προετοιμασία της ομάδας. Αν και αυτά είναι αγωνιστικά θέματα, δεν είναι τόσο του τομέα μου. Αλλά πραγματικά με μεγάλη χαρά και έτσι, αδειμονούμε να πω έτσι, να συμμετάσχουμε σε ένα τουρνουά που ξεκινάει και ευελπιστούμε να γίνει θεσμός. Ο σχεδιασμός προβλέπει του χρόνου να γίνει το ίδιο τουρνουά στην Ελλάδα. Ο Παναθηναϊκός θα θέλει να είναι μέσα? Ναι, σίγουρα θα θέλει. Σε πρώτη φάση να πάνε όλα καλά με το φετινό τουρνουά, που πιστεύω ότι θα πάνε όλα καλά, να τελειώσει. Να δούμε τι λάθη μπορεί να υπάρχουν, τι παραλήψεις μπορεί να γίνουν έτσι ώστε να διορθωθούν. Του χρόνου σχεδιασμός είναι όντως να γίνει στην Αθήνα. Φαντάζομαι ότι όλα θα πάνε καλά, θα διοργανώσουμε το τουρνουά, η σύνθεσή του θα είναι η ίδια, φαντάζομαι. Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, Φενέρ και ΕΦΕΣ Πίλσεν, οι οποίες είναι και οι πιο δυνατές ομάδες μπάσκετ στη χώρα τους. Κυρίως όμως αυτό που μας ενδιαφέρει άμεσα είναι να διεξαχθεί το συγκεκριμένο τουρνουά. Μετά υπάρχει μια ολόκληρη αγωνιστική σεζόν και για του χρόνου έχουμε πολύ καιρό να συζητήσουμε για να δούμε πόσο καλύτερο μπορεί να γίνει. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Καρά, καλησπέρα. Πείτε μας δύο λόγια για την παρουσία σας σήμερα εδώ στην Κωνσταντινούπολη στο πλαίσιο της παρουσίασης του Two Nations Cup. Πιστεύω είναι μια πολύ καλή ιδέα. Θα βοηθήσει τον αθλητισμό να αναπτυχθεί. Οι άνθρωποι εδώ έχουν κάνει καλή δουλειά. Είμαι αισιόδοξος ότι και μέλλον θα έχει αυτή η διοργάνωση και καλά αποτελέσματα στην πρώτη της εμφάνιση σε λίγες μέρες. Νομίζω αυτό θα βοηθήσει και τις δύο χώρες πιο κοντά στο να έρθουν πολιτισμικά, να πλησιάσουν ο αθλητισμός η μία την άλλη, αλλά πιο πολύ απ' όλα να μπορούμε να έχουμε καλά αποτελέσματα στον αθλητικό τομέα, να κάνουμε τις ομάδες μας πιο δυνατές και να δώσουμε στον κόσμο να χαρεί αυτό που λέμε ερασιτεχνικό αθλητισμό. Στις 23 Οκτώβρη η εθνική ομάδα της κοπηλασίας, η Οκτάκοπος, θα βρίσκεται εδώ πέρα για έναν αγώνα στον Κεράτιο Κόλπο. Οπωσδήποτε είναι μια συγκινητική στιγμή. Μας δίνουν πολλά πράγματα με αυτόν τον τόπο. Έχουμε μια καλή ομάδα. Θα έρθουμε εδώ να διεκδικήσουμε μια νίκη, να δώσουμε ένα καλό αγώνα και να δώσουμε πάνω απ' όλα τη γιορτή του αθλητισμού, το σήμα της γιορτής του αθλητισμού. Ευχαριστούμε πολύ.